τι κλαις? Πάμε βόλτα και κλαις. Βρισκόμαστε μεταμόρφωση του Σωτήρος από Μεταγκίτσι με εκπληκτική θέα προς πυργαδίκια, ακροτήρι Αρκούδα, Αμουλιανή Άγιο Όρος. Καταφθάνουν σιγά σιγά οι κατασκηνωτές σε μαγευτική τοποθεσία, πιάτο τα πυργαδίκια. Εδώ θα διανυκτερεύσουμε. Εδώ είμαστε στην εκκλησία, αλλά εδώ βλέπουμε ότι πανέμορφο στάντ με θέα μπαλκόνι εκπληκτική. Η ομάδα ετοιμάζεται, στείλουμε σκηνές, τραπεζαρία έτοιμη, μουσικούλα. Πώς πάει εδώ, Γιάννη? Όλα είναι σύμφωνα με το σχέδιο. Και η θέα μαγική. Καλά, έχουμε στήσει σε χρόνο ρεκόρ, έτσι. Το υπόλοιπο team ακόμα είναι στο δρόμο. Το στρώμα έτοιμο να φουσκώσει. Τσαρλίνο, λέγε, περνάμε καλά εδώ? Εδώ θα κάτσουμε το βράδυ. Δεν σε βλέπω ενθουσιασμένο. Έτοιμα τα πλάνα από τον drone. Εδώ μόλις κατέφθασε το τρίτο μέλος και η ομάδα μεγαλώνει. Αν έχει τέτοιο... Πάντως με το kite, άμα έχει αέρα κάνει με το drone, είναι ωραίο να πει. Είναι ωραίο. Θα σηκώσουμε κανένα drone. Εδώ. Εδώ. Τώρα. Πού πάει αέρα? Ποιο Θεσσαλονίκη? Πού είμαστε εδώ, δάσκαλε? Εδώ είμαστε, φίλε. Κάνουμε ζωάρα. Τα έχω πει αυτά από χτες. Τι να πω, δεν έχω λόγια. Μάσες, ξάπλες, φαΐ, θάλασσα, βουνό, τα πάντα όλα. Φιλιά, four-wheel drive, εδώ, overlanding, τι θέλεις. Και γιατί στο λέω αυτό?
ένα μήνα και παραπάνω καμιά φορά, όσο είχα άδεια και καιρό και δεν δούλευα και τέτοια. Απλά επειδή το πράσινο είναι άσχημο, βάζαμε και καλαμόντες από πάνω για να φαίνεται, για να γίνει πιο παχιά η σκιά. Και όσο αέρα και να φυσούσε, περνούσε.